Γλυκό πικρή γεύση άφησε στην αέλη λευκή ισοπαλία στην Κατερίνη, καθώς εκτός του πυρικού οι Βυσσινοί είχαν να αντιμετωπίσουν και έναν ιδιαιτέρως βαρύ και ταλαιπωρημένο αγωνιστικό χώρο, ο οποίος, όπως ομολόγησε ο ίδιος ο Μιτόσεβιτς, ευνόησε την ομάδα του. Μπορεί να μας βοήθησε εμάς από το κήπεδο, γιατί αυτή τη στιγμή νομίζω να είναι βάρισα πιο δυνατή από πύργος. Έτσι έγινε ένας αγώνας που θα ξεχαστεί γρήγορα, με την ΑΕΛ να θέλει στο πρώτο μέρος να επιβάλλεται αλλά να μην μπορεί να βγάλει φάσεις, και έναν πυρικό που έδωσε άλλον ρυθμό στην επανάληψη χωρίς όμως να αλλάξουν οι συσχετισμοί, καθώς το μεγαλύτερο μέρος τον τελευταίο λόγο είχε και πάλι η ομάδα του Μιχάλη Ζόγα, χωρίς όμως να καταφέρει να φτάσει σε κάποιο γκολ. Είχαμε βάλει το Τσιμπάμπα να εκτίσει την ποινή εδώ και εντελώς ξαφνικά και ευχόμαστε και περαστικά στην οικογένεια του Εμμανουέλ Φραγκού, στον πατέρα του, ο οποίος εγχειρίστηκε προχθές, μας έλειψε, δύο πολύ σημαντικές απουσίες και δεν είχαμε τις επιλογές εκείνες τις οποίες θα θέλαμε να χρησιμοποιήσουμε κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Πλέον και εν ώψη της σαββατιάτικης ρεβάνσης του κυπέλου στην Τρίπολη, οι Βυσσινοί έχουν να αντιμετωπίσουν μεταξύ των όποιων αγωνιστικών προβλημάτων και την απρόσμενη επιθυμία του Ραπτάκη να επιστρέψει στην Κρήτη λόγω σοβαρού οικογενειακού προβλήματος, χωρίς όμως και να αγνοούν το πνεύμα των ημερών, στο πλαίσιο του οποίου θα επισκεφτούν αύριο στις 12 το μεσημέρι το θεραπευτήριο Αριστέας.